υπολογίζονται γενικά όλοι σαν 2 εκατομμύρια. Τι πρέπει να γίνει? Πρέπει να γίνει το εξής. Θα εξασφαλίσουμε σε όλους που ζουν στην Ελλάδα, παράνομα ή μη, τη βάση του ανθρωπισμού, που είναι στέγη, τροφή και ιατροφαρμακευτική περίληψη. Δηλαδή θα έχουν το γιατρό τους, τα φάρμακά τους, τη στέγη τους και το φαγητό τους. Να μην βλέπετε αυτούς τους δυστύχους ανθρώπους να είναι στα φανάρια για να σκουπίσουν τα παρμπρίζ των αυτοκινήτων ή να πουλάνε λουλούδια ή διάφορα μπιχλιμπίδια και να δυστυχούν. Όταν ερχόμεθα εδώ σήμερα, πέστε μου, είδαμε 2 μετανάστες, τι κάνανε? Πέρα από τους μετανάστες οι οποίοι ήταν στα φανάρια και ζητούσαν να τους δώσουμε κάποια χρήματα για να επιβιώσουν, υπήρχαν μετανάστες με καροτσάκια σούπερ μάρκετ, οι οποίοι μετέφεραν το βιός τους. Το οποίο βιός τους ήταν κάποια σίδερα και ένα στρώμα πάνω στο οποίο κοιμόταν, δηλαδή από άνθρωπες συνθήκες. Και οι άλλοι που ψάχναν στα σκουπίδια. Ναι. Αυτό είναι το σπουδαιότερο. Είχαν ανοίξει τα σκουπίδια και ψάχνανε. Τους βάζουν μέσα και τους εγκαταλείπουν. Και μετά μιλάνε για ανθρωπισμό. Πού είναι ο ανθρωπισμός? Τι πρέπει λοιπόν να γίνει? Όλοι οι μετανάστες θα δηλωθούν στο Δήμο τους. Αφήστε την αστυνομία, έχει άλλες δουλειές να κάνει η αστυνομία. Υποχρεωτικά θα δηλωθούν στο Δήμο όλοι οι μετανάστες. Όποιος πάρει υπάλληλο μετανάστη στη βιομηχανία του, στο εργοστάσιό του, δηλαδή στο κατάστημά του, στην γεωργική του επιχείρηση, οπουδήποτε, και δεν τον πάρει από το Δήμο, θα τιμωρείται με 5 χρόνια φυλακή χωρίς εξαγορά. Τελείωσε, πάει. Δεν θα μπορεί να πάρει κάποιος μετανάστη να εργαστεί με την παράνομη εργασία, να μην του κολλάει ένσημα, να τον έχει να εργάζεται 16 ώρες και να του δίνει να πιάσει το φαγητό. Όχι. Αυτό αποκλείεται. Βλέπετε, εμείς είμαστε ανθρωπιστές. Λέμε λοιπόν ότι αποκλείεται να πάρει ένας Έλληνας επαγγελματίας, εργάτη, μετανάστη, λαθρομετανάστη, παρά μόνον από το Δήμο. Μόνον από εκεί θα πάει. Θα πει στο Δήμο ότι θέλω 5 μετανάστες για εργασία και θα εργαστούν σε αυτόν. Και θα πληρώσει το Δήμο. Ο Δήμος εξασφαλίζει στέγη, τη χτίζουν μόνοι τους, μην ανησυχείτε, το φαγητό το φτιάχνουν μόνοι τους, μην ανησυχείτε, και τους έχει και την ιατροφαρμακευτική περίληψη. Και τους δίνει και 5 ευρώ. Μα θα μου πείτε, θα δουλεύει ο άλλος ένα 8ωρο και θα παίρνει 5 ευρώ? Αυτό είναι. Αν θέλει. Αν δεν θέλει, δεν τους φέραμε με το ζόρι, να σηκωθεί να φύγει. Να πάει όπου θέλει. Εδώ θα δηλωθεί στο Δήμο και ο Δήμος θα τον στείλει όπου χρειάζεται να εργαστεί. Ο Δήμος θα του δώσει το φαγητό του, τον ύπνο του και την ιατροφαρμακευτική του περίληψη, που είναι τα βασικά ανθρώπινα ανάγκες, ανθρώπινες ανάγκες. Θα του τις ικανοποιήσει. Φαγητό, στέγη, γιατρό. Θα του τα ικανοποιήσει. Και εν συνεχεία θα εργάζεται όπου τον στείλει και θα πληρώνεται μόνο με 5 ευρώ. Με 5 ευρώ. Τόσο είναι. Μα θα τον κάνουμε δούλο. Να σηκωθεί να φύγει. Αυτό μπορούμε. Δεν το θέλει αυτό. Να σηκωθεί να φύγει. Αλλά να μείνει εδώ και να γίνει Έλληνας, να ελληνοποιηθεί και να ψηφίζει. Πήγα στις τελευταίες εκλογές και μπροστά μου ήσαν 2 Αιγύπτιοι. Για όνομα του Θεού. Πού θα πάμε? Για να καταλάβετε πόσο το πρόβλημα είναι επικίνδυνο, σας λέω ένα και μόνο απλό, το οποίο σας παρακαλώ να το κάνετε. Πηγαίνετε στην οδό Ζήνωνος, στην οδό Πειραιώς, στην πλατεία του Θεάτρου, πίσω από το Δημαρχείο. Πηγαίνετε. Μία Κυριακή πρωί, ένα Σάββατο πρωί, σήμερα, το βράδυ πηγαίνετε. Δεν θα δείτε έναν Έλληνα. Τέτοια Ελλάδα παρέλαβαν οι πολιτικοί το 1974. Να μην υπάρχουν Έλληνες στην Αθήνα. Υπάρχουν περιοχές οι οποίες ξενοκρατούνται. Είναι μαύροι, είναι κίτρινοι, είναι πράσινοι, όλων των φυλών, και μιλάνε για πολυπολιτισμό. Δεν είναι πολυπολιτισμός. Δεν είναι πολυπολιτισμική κοινωνία. Ωρεολογία, καινολογία είναι αυτό, ψέματα. Είναι πολυφιλετική. Πάνε να κάνουν την πατρίδα μας πολυφιλετική κοινωνία. Πολλές φυλές μαζεύονται εδώ για να διαλύσουν την ελληνική φυλή και τους στέλνουν σκόπιμα. Το ποιοι τους στέλνουν είναι γνωστό. Το ποιοι τους μεταφέρουν και αυτό είναι γνωστό. Και το κράτος το ανέχεται για γνωστούς λόγους, τους οποίους θα έρθει η ώρα να σας τους εκθέσω. Αφήστε να γίνουν μερικά πράγματα και θα τα πούμε. Λοιπόν,
νόμιμοι, παράνομοι μετανάστε, εξαιρώ αυτούς οι οποίοι ανήκουν στη λευκή φυλή, εξαιρώ. Με τους Αλβανούς πρέπει να ακολουθήσουμε άλλη πολιτική, με τους Βουλγάρους άλλη πολιτική. Εγώ μιλώ για τους αλλοφύλους και όχι για αυτούς που ανήκουν στην λευκή φυλή. Η ύπαρξη φύλων το λέει η βιολογία, το λέει η γενετική. Να διαβάσετε ένα επιστημονικό βιβλίο. Υπάρχουν φυλέ και τα φυλές δεν τα έκανα εγώ, ούτε κάποιος ρατσιστής. Η φύση, η κοινωνική εξέλιξη, ο Θεός, δεν ξέρω τι, είπε οι κίτρινοι στην Ασία, οι μαύροι στην Αφρική, οι λευκοί στην Ευρώπη. Το τι δημιούργησε η λευκή φυλή, το τι η μαύρη, το τι η κίτρινη φυλή είναι γνωστό. Από εκεί και πέρα αυτό το φυλετικό ανακάτεμα δεν το δέχεται η φύση και θα μας τιμωρήσει η ίδια η φύση. Καταντήσαμε δε την Ελλάδα φυλετικό σκουπιδοντενεκέ δύο υπήρων. Όλοι της Αφρικής και όλοι της Ασίας που υποφέρουν και πραγματικά υποφέρουν έρχονται εδώ στην Ελλάδα. Αλλά αυτοί που έρχονται δεν είναι επιστήμονες, δεν είναι επαγγελματίες, δεν είναι επιχειρηματίες, δεν είναι καλλιτέχνες. Τι είναι? Άνθρωποι που πεινάνε και έρχονται να φάνε. Αλλά επειδή αυτοί πεινάνε και έρχονται εδώ να φάνε, θα μας φάνε και εμάς, θα διαλύσουμε την πατρίδα μας. Πώς θα το δεχθούμε αυτό? Και ποια είναι η πολιτική την οποία έχει ακολουθήσει μέχρι τώρα ο κύριος Παυλόπουλος, ο οποίος θα κληθεί με επιστολή να έρθει εδώ στην εκπομπή να εκθέσει τις απόψεις του, διότι ο κύριος Παυλόπουλος ευχαρίστως παρουσιάζεται στις τηλεοράσεις και λέγει αυτά τα οποία πιστεύει, λέγει αυτά τα οποία έχει κάνει και τα οποία κατά τη γνώμη μας οδηγούν την ελληνική φυλή στην πλήρη εξαφάνιση. Η Ελλάς χάνεται, δεν το έχετε καταλάβει, η Ελλάς χάνεται. Εάν δεν το καταλαβαίνετε, να επισκεφτείτε την Ομόνια, να κατέβετε την οδό Αγίου Κωνσταντίνου, τους κεντρικούς δρόμους πίσω από το Δημαρχείο. Δεν θα δείτε Έλληνας. Τι άλλο θέλετε για να αντιληφθείτε ότι κινδυνεύει για εξαφάνιση η ελληνική φυλή? Θα δεχτούμε λοιπόν οποιαδήποτε συζήτηση. Εκείνο το οποίο θέλουμε να τονίσουμε είναι τα εξής. Πρώτον, δεν έχουμε τίποτε εναντίον αυτών των ανθρώπων οι οποίοι είναι δυστυχισμένοι και αξιολύπητοι και μακάρι να μπορέσουμε να τους βοηθήσουμε. Δεύτερον, η παρουσία τους εδώ αλλοιώνει την εθνολογική σύνθεση του ελληνικού πληθυσμού. Δεν θα γίνει η Ελλάς πολυφιλετική κοινωνία, ή το μονοφιλετική και θα παραμείνει μονοφιλετική. Τρίτον, ο ρατσισμός. Τι σημαίνει ρατσισμός? Κανείς δεν ξέρει τι σημαίνει. Εσείς ξέρετε να πείτε τι σημαίνει ρατσισμός? Τι είναι, ρατσισμός ως προς τι? Ως προς ποιον? Εάν να καταπιέσουμε κάποιον, αν αυτό λέγεται ρατσισμός, τον αρνούμεθα. Όπως αρνούμεθα να καταπιέζονται και οι Έλληνες. Ποιος κάνει καταπίεση σήμερα στους Έλληνες? Οι αλλοδαποί. Πώς την κάνουν? Χωρίς να ρωτήσουν κανένα, έρχονται στην πατρίδα μας. Χωρίς να τους θέλουμε και παραβιάζοντας την ελληνική ένομη τάξη, εισέρχονται στην Ελλάδα. Και όταν τους λέμε ότι δεν σας θέλουμε, είμαστε ρατσιστές. Γιατί? Αυτοί που θέλουν με το ζώο να μας επιβληθούν, αυτοί δεν είναι ρατσιστές? Ή εμείς που δεν τους θέλουμε? Θέλω να τονίσω ότι το θέμα των μεταναστών έχει παραξηγηθεί πολύ και έχει μπερδευτεί με αυτά τα ανθρωπιστικά. Είμεθα ανθρωπιστέ. Θα τους δώσουμε στέγη, τροφή και γιατρό. Από εκεί και πέρα ένα μικρό χαρτζηλίκι και θα εργάζονται. Δεν θα τους εξαπολύσουμε στους δρόμους, στα φανάρια να καθαρίζουν παρμπρίζ αυτοκινήτων. Αυτό είναι βαρβαρότης. Τους δίνουμε λοιπόν αυτά τα τρία και το χαρτζηλίκι τους. Δεν θέλουν να φύγουν, αλλά για να μείνουν στην Ελλάδα θα μείνουν ως ξένοι. Θα εργάζονται ως ξένοι, θα πληρώνονται ως ξένοι, θα αποτρέψουμε την καταπίεσή τους, θα αποτρέψουμε την εκμετάλλευσή τους. Ενώ τώρα αυτοί οι ανθρωπιστές που παριστάνουν τον ανθρωπιστή δέχονται τους ξένους εδώ και φυσικά τους εγκαταλείπουν. Και αυτοί θα εγκληματίσουν, θα κάνουν το ένα, θα κάνουν το άλλο. Ας πάρει ο κύριος Παυλόπουλος και αυτοί της αλληλεγγύης που είχαν τους μετανάστες, ας τους πάρουν σπίτι τους, ας τους φιλοξενήσουν για λίγο.
όπως και κάποιες τηλεοράσεις που παρουσιάζονται και λένε για ανθρωπισμό και ας πάρουν μερικούς μετανάστες να κάνουν εκπομπή. Τέλος πάντων, το ζήτημα των μεταναστών, εάν δεν το λύσουμε επιγόντως, θα το πληρώσουμε πολύ ακριβά. Και δεν θα το πληρώσουμε σαν άτομα, θα το πληρώσει η πατρίδα μας, η ελληνική φυλή, η οποία δεν φταίει σε κάτι. Θα συνεχίσουμε την άλλη εβδομάδα, όπως γνωστόν, κάθε Τρίτη, 8 και 15. Σας ευχαριστώ.